Σαν όλα τα άλλα. Απλά το μόνο ξεχωριστό σήμερα ήταν η τούμπα. Μετά από 10 χρόνια ήμουνα εδώ και εύχομαι πως άρχισε να τελειώσει και με νίκη. Αυτή είναι η ευχή και παρακαλώ καθημερινά και δουλεύω με τα παιδιά για να γίνει αυτό πραγματικότητα. Όσον αφορά το παιχνίδι, ήταν όπως όλα τα άλλα. Απλά ήταν οι καιρικές συνθήκες πολύ άσχημες, αποπνικτική ζέστη και για όλα τα παιδιά που παίξανε. Θέλαμε να δούμε κάποια πράγματα, να δούμε και το βάρος λίγο της τούμπας σε κάποια παιδιά πόσο μπορεί να επηρεάσει ή όχι. Είμαι ευχαριστημένος από την προσπάθεια και στις δύο ομάδες. Το πρώτο ημίχρονο παίξαμε με έναν τρόπο που ήταν αντίθετος με αυτό που έπαιζε ο αντίπαλος και μπορούσαμε να το αλλάξουμε, αλλά δεν το κάναμε αυτό για να τους βάλουμε λίγο δύσκολα πράγματα και να καταλάβουν ότι και σε αυτές τις αντίξωες συνθήκες πρέπει να πάρουν αυτές τις εμπειρίες που χρειάζονται. Προσπάθησαν τα παιδιά πάρα πολύ. Και στο δεύτερο ημίχρονο που αλλάξαμε, λίγο πιο καλύτερα ήταν κάποια παιδιά πιο φρέσκα, πιο έμπειροι. Και ήταν λίγο καλύτερα. Δεν είναι καμία σχέση. Ποδητήρια, όλα είναι πολύ καλύτερα, δεν το συζητώ. ΠΑΟΚ μπήκε σε μια άλλη κλάση και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Έχω λίγο παράπονο από τον αγωνιστικό χώρο, ο οποίος δεν είναι και στην καλύτερη του κατάσταση. Εσείς που ήσασταν στην Νεάπολη, στην Νεάπολη το καταλαβαίνετε, λέω. Μπήκαμε μια φορά μόνο μέσα. Δηλαδή δεν το πείραξε κανείς στο γήπεδο που έπρεπε να είναι καλύτερο. Εύχομαι οι άνθρωποι να καταφέρουν στο δυνατόν πιο γρήγορα να τα καταφέρουν να είναι καλύτερο. Γιατί το χρειάζεται το ΠΑΟΚ να είναι καλύτερο. Μην με ρωτάει το ίδιο πράγμα. Εγώ κάνω προετοιμασία. Δεν κάνω φιλικά για να κερδίζω τους αντιπάλους. Αυτό για μένα είναι αρχή. Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Εάν αυτή τη στιγμή η ομάδα ήταν καλά, έπρεπε να είχαμε προβληματιστεί όλοι. Για τις απουσίες παιχτών. Τι να κάνουμε. Οι απουσίες παιχτών είναι φυσιολογικές. Μακάρι να μην υπήρχαν. Αυτό όμως που γίνεται είναι, δόξα τω Θεώ, καλά. Δεν έχουμε προβλήματα. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε τραυματισμούς. Τραυματισμοί είναι, εντάξει, είχαμε 3 τραυματισμούς, 4 οι οποίοι είναι για 2-3 μέρες. Μετά το παιχνίδι με την Νάπολη. Είναι φυσιολογικό. Είμαστε καλά σε αυτό το τομέα. Δεν έχουμε προβλήματα. Ανάλογα από πού θα έρθει, πώς θα έρθει. Αν είναι επαγγελματίας, θα κάνει προετοιμασία με ομάδα. Οπότε θα είναι θέμα καθαρά λίγων ημερών για να μπορέσει να μπει στη φιλοσοφία της ομάδας. Εμείς έχουμε ένα πρόβλημα όσον αφορά τη θέση του τερματοφύλακα. Το συζητήσαμε γιατί έχουμε ένα πρόβλημα εκεί σημαντικό όσον αφορά όχι από πλευράς αξίας παιχτών. Απλά επειδή ο Ιτάν ακόμα δεν έχει αποφασίσει τι θα κάνει, εμείς δεν μπορούμε να περιμένουμε.